Ο Light είναι το πρόσωπο το οποίο πάτησε στην παρακαταθήκη του Mad Clip. Μην ξεχνάμε ότι είναι ο προπάτορας της ελληνικής τραπ σκηνής, ερχόμενος από την Αμερική, και ο ίδιος, όπως και όλοι οι άλλοι μεταγενέστεροι, πάτησαν σε αυτή την δοκιμασμένη συνταγή. Ένα δεύτερο περιστατικό που μου έρχεται στο μυαλό κάθε φορά που ακούω το όνομά του είναι το θερμό επεισόδιο προδιετίας στα βραβεία MAD, το beef του, για να χρησιμοποιήσω και τη διάλεκτο της νεολαίας, με τον Sneak. Και το τρίτο είναι η συμμετοχή του ως κριτής σε ένα εμπορικό μουσικό talent show. Θα μπορούσε λοιπόν κάποιος να παρομοιάσει τον Light με ένα light προϊόν στα ράφια ενός σούπερ μάρκετ, εμπορικό. Αυτό δεν είναι κακό βέβαια, γιατί πουλάει. Νουνού Light. Εμπορικό και όχι αντισυστημικό, όπως αρχικά τουλάχιστον παρουσιάστηκε. Μην ξεχνάμε βέβαια ότι αυτό είναι πολύ λογικό, γιατί το σύστημα έχει καταπιεί τους μεγαλύτερους επαναστάτες. Θα ήθελα να επισημάνω εδώ ότι είναι πολύ μεγάλο λάθος κάποιοι εκπρόσωποι της συγκεκριμένης μουσικής σκηνής, εγώ τη θεωρώ υποκουλτούρα, να ταυτίζουν τη δική τους τη φιλοσοφία με αυτή των εκπροσώπων του ρεμπέτικου τραγουδιού. Γιατί, μην ξεχνάμε, ήταν μια πολύ διαφορετική εποχή, ήταν μια εποχή δύσκολη. Αμάν ο Μίτσος! Και έχει ρηγμένο το μουστάκι για καυγά. Κοινωνικές δυσκολίες τεράστιες, άνθησε μετά τη μικρασιατική καταστροφή, οπότε μιλάμε για εντελώς διαφορετικά δεδομένα, την ίδια ώρα που η δική μας εποχή είναι η εποχή σημερινή του branding και των ακριβών αυτοκινήτων. Εδώ ταιριάζει η ρίση του αυστριακού φιλοσόφου Φεγεράμπεντ, ότι πίσω από τη σχετικοποίηση κρύβεται ο οπορτουνισμός. Πίσω από τις λέξεις έρχεται ο Αλέξης. Στο chat GPT το έβαλε για να το διαβάσω αυτό. Τέλος πάντων. Αν είναι υποκουλτούρα η ραπ μουσική, η εκπομπή, τέλος πάντων. Τι να πω τώρα, θα με βάλεις να γίνω κακός. Νομίζω ότι καλό είναι, έτσι, έχουμε δημοκρατία και είναι καλό όλοι να έχουμε μία άποψη ή να έχουμε το δικαίωμα να έχουμε μία άποψη. Αλλά όπως εμένα, άμα ερχόντουσαν και με ρωτούσαν για, ξέρω εγώ, τα αεροσκάφη της NASA και άμα θεωρώ ότι θα πρέπει να έχουν τέτοιου είδους τουρμπίνες ή άλλου είδους τουρμπίνες και πώς νιώθω για την εξέλιξη των αεροσκαφών της NASA μέσα στα χρόνια, δεν θα είχα άποψη, γιατί είμαι τελείως άσχετος με τον χώρο. Το να ρωτάμε μια κυρία η οποία είναι γλάστρα. Σε τηλεοπτικό πάνελ για τη ραπ κουλτούρα. Είναι καλή δημοσιογράφος. Δεν φαίνεται. Είναι καλή ρεπόρτερ. Αποδεδειγμένα δεν φαίνεται. Τώρα, άμα είναι και το κρατάει στο σπίτι το ταλέντο αυτό. Όχι, okay, εγώ, θα μπορούσε. Εγώ λέω 3 φορές που σε συγκεκριμένα θέματα στο δελτίο ειδήσεων. Εγώ γνωστή για το φρύδι της την ξέρω. Που σηκώνει το φρύδι σε όλες τις εκπομπές. Ήταν καλή η ρεπόρτερ. Είχε 2-3 καλές στιγμές λοιπόν στην καριέρα της αυτών των 30-40 χρόνων. Το θέμα που θέλω να θίξω είναι ότι το να δίνουμε βήμα στον καθένα να μιλάει σαν εξειδικευμένος. Σε όποιον δεν αρέσει η ράπ ή η τραπ, δεν είναι κατά ανάγκη και άχρηστος. Μα και βέβαια, όχι, μιλάω για τη συγκεκριμένη κυρία που δεν την θεωρώ δημοσιογράφο, την θεωρώ γλάστρα σε μεσημεριανή πρωινή εκπομπή. Δεν ξέρω τι ώρα παίζει η εκπομπή που βρίσκεται. Χλέμπουρας TV. Το βλέπουμε.